Επόμενο βιντεάκι είναι το συν και πλην. Τι εννοώ συν και πλην? Εάν έχετε 100 ευρώ και τα ξοδέψετε κάπου, είναι κέρδος τι? Για αυτόν που τα αποδέχεται. Άρα τι είναι για αυτόν? Είναι συν. Για σας τι είναι? Είναι μείον. Εκεί θέλω να σταθώ και θέλω να σας πω ακριβώς το εξής. Ότι δεν είναι δυνατόν να χρεοκοπεί άμεσα μία χώρα. Είναι δυνατόν να χρεοκοπεί, δηλαδή δεν σας λέγω ότι δεν χρεοκοπεί. Το θέμα είναι πού πάνε τα χρήματα. Δηλαδή το δικό μας μείον για ποιον γίνεται συν. Γιατί εάν το δικό μου μείον, δηλαδή εάν εγώ δίνω 1 ευρώ φορολογία, έτσι, 1 ευρώ, εάν εγώ δίνω 1 ευρώ φορολογία, ωραία, και μέσω επιτοκίου γίνεται 1,20 για τη Γερμανία και έρχεται μετά η Γερμανία και μου λέει, ξέρεις τι, επειδή έχεις πρόβλημα ταμιακής ροής, θες να σου δανείσω 1,5, έτσι, με 5%. Δηλαδή στην ουσία τι είναι, τα δικά μου χρήματα είναι. Έτσι. Άρα τα δικά μου χρήματα μπορούν κάλλιστα να δημιουργήσουν και έλλειμμα, μπορούν κάλλιστα να δημιουργήσουν πλεόνασμα. Άρα οι χρηματοδοτικές ανάγκες της χώρας είναι πλεόνασμα ή έλλειμμα αναλόγως τι? Των δαπανών συντήρησης. Άρα όσο αυξάνω τις δαπάνες θα με δανείζουν περισσότερο. Καταλαβαίνετε τώρα τι γίνεται? Όσο αυξάνεις δαπάνες θα χρεώνεσαι περισσότερο. Που σημαίνει τι? Ότι το χρέος έχει κέρδος.